από τον Χατζόπουλο. Χάθηκε η μεγάλη ευκαιρία. Πάμε στο τελευταίο παιχνίδι της ημέρας, στο γήπεδο του Ατσαλένιου, το ντέρμπι της Κρήτης. Δείτε εδώ την πρώτη ευκαιρία και γκολ με τον Λεάλ μετά από το γέμισμα του Κιλιάρα στο 11. Στο 25 εδώ οι γηπεδούχοι ζήτησαν πέναλτι σε ανατροπή, μάλλον σε σύγκρουση του Πετράκη με τον Καϊμακαμούδη. Ο ρέφερι έδειξε να συνεχιστεί το παιχνίδι. Λίγο αργότερα έχουμε ένα κλέψιμο, σέντρα του Χατζιανδρέου, προβολή από τον Αμπτουραχμάνη. Λίγο out, καλή ευκαιρία για τους γηπεδούχους. Πάμε σε νέες διαμαρτυρίες εδώ πέρα των γηπεδούχων για το χέρι στο γύρισμα του Ρουμπάκη πάνω στον Τσουμάγκα. Σκοτάδια βλέπω, Δημήτρη. Σκοτάδι, λες και έφαγε όχρα είναι που λέγει ο Βλονίτης. Εντάξει, σκοτάδια, αλλά νομίζω ότι η μπάλα βρίσκει στο χέρι του αμυντικού του Εργοτέλη. Στην συνέχεια έχουμε και μια κόκκινη κάρτα από τον ρέφερι, καθώς θεώρησε ότι ο Τσουμάγκα χτύπησε τον Καρβελά εκτός φάσης. Στο 78 φτάνουμε, ένα λεπτό μετά την είσοδο του στον αγώνα, ο Σακλαμάκης θα φέρει το παιχνίδι στα ίσα για τους γηπεδούχους, για τον Ατσαλένιο. Κοίτα εικόνα στην πάνω αστεία και στην κάτω αστεία. Δεν είχε